Φίλοι μου καλοί και αγαπημένοι, γεια σας! Σημερινός χορηγός αυτού του βίντεο είναι η Surfshark. Τι είναι η Surfshark? Η Surfshark είναι μια διαδικτυακή αγκαλιά η οποία μπορεί να σας προστατεύσει από όλα τα κακόβουλα λογισμικά και κακόβουλα μυαλά που υπάρχουν στο διαδίκτυο. Κρυπτογραφεί όλα σου τα δεδομένα έτσι ώστε εσύ να μπορείς να πλέεις σε πελάγι ιντερνετικά ασφαλές ή ασφαλή. Εκτός των άλλων, έχεις πληθώρα επιλογών από χώρες εκεί να βλέπεις προϊόντα και από Βραζιλίες θες να δεις Netflix και Amazon Prime και ό,τι θες. Από Ιορδανίες θες. Από Αγγλίες, Αμερικές, Γερμανικές. Ό,τι θες μπορείς να μπεις και να δεις το περιεχόμενό τους που υπάρχουν πράγματα που δεν τα έχουμε εμείς. Αλλά αυτοί τα έχουν. Μπορείς να το κάνεις. Επίσης, μπορείς να πάρεις τα λεφτά σου σε 30 μέρες πίσω εφόσον δεν έμεινες ικανοποιημένος. Έχει 24/7 live support chat για να βοηθηθείς από τα παιδιά που δουλεύουν εκεί και δεν θα σε άφηνε έτσι ο Διονύσαρος, γιατί γιορτές έχουμε και σαν Άγιος Βασίλης θα έρθω και θα σου πω ότι με το πλάνο το καλό παίρνεις 83% έκπτωση και 6 μήνες τσάμπα από μένα. Θες και άλλα? Πάρε Surfshark. Δεν ξέρω τι ήχο έχει, δεν με νοιάζει κιόλας, να πω την αλήθεια. Όπως βλέπετε, χειμερινό κλίμα, χειμερινός καιρός, κοντομάνικο, μακρυμάνικο συγγνώμη, συννεφιά, βροχή, κρύο, χιόνι, χριστουγεννιάτικη θαλπορή. Όχι, έχουμε 25 βαθμούς, είναι μια μέρα πριν τα Χριστούγεννα του 2023. Δεν λέει να χειμωνιάσει, ρε γάμοντο, δεν λέει να χειμωνιάσει. Έχω καεί, εδώ η μεριά μου από εδώ καίγεται. Έτσι, να είμαστε όλο ταξίδι, έτσι, έτσι. Έκλεισε ο ήχος. Γαμώ την πα... Ξεκινάμε πάλι με πολύ ωραίους ιονούς. Σταμάτησα λίγο να πληρώσω και τα διόδια. Πέρσι που γυρνούσα πάλι έτσι από πρωτοχρονιάτικη εξόρμηση, είχα βάλει πάλι την GoPro και έγραφα μαλακίες και μιλούσα στην κάμερα και έλεγα να το καθιερώσω και φέτος, να το κάνω έτσι σαν ανασκόπηση της χρονιάς. Να είναι κάτι το οποίο θα καθιερωθεί. Να πω για διάφορες ταινίες, άλμπουμ, σειρές, γεγονότα, εκπομπές που είδα, διάφορα τέτοια πραγματάκια τα οποία ίσως έχουν ενδιαφέρον, ίσως και όχι. Ωστόσο, εγώ θα μιλάω και το ταξίδι μου θα γίνει λίγο μικρότερο. Να πω ότι αυτή τη στιγμή κατευθύνομαι προς την Θεσσαλονίκη για να κάνω να περάσω τις ημέρες των Χριστουγέννων. Πρωτοχρονιά θα βρίσκομαι στην Αθήνα και θα ήθελα να ήμουν τα φώτα να ήμουν στην Ιαπωνία. Δεν θα είμαι, αλλά θα ήθελα να είμαι. Αχ, σύννεφα. Ωραία σύννεφάκια. Βασικά δεν είναι σύννεφα, έχει βουνό. Τώρα, πάρτο. Μιλάμε, θα φτάσουμε στο σημείο να κλείσει η κάμερα λόγω θερμοκρασίας. Γιατί έχει ζέστη και θερμαίνεται, μιλάμε. Δεκέμβρη μήνα, 24 Δεκέμβρη. Να πω ότι ξεκίνησα το ταξίδι μου. Απέφυγα όλα τα μαγαζιά τα οποία τελευταία μέρα πριν τα Χριστούγεννα που είναι ανοιχτά. Όλοι οι Έλληνες της τελευταίας στιγμής φεύγουν και πάνε σαν τα Ουρουκ Χάι να ψωνίσουν. Κανονικά θα έπρεπε να απαγορεύεται να ψωνίζουν άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν, ξέρω εγώ, αλλά κάθονται στις γιορτές. Θα έπρεπε την Κυριακή που μένουν ανοιχτά τα μαγαζιά να είναι μόνο για αυτούς που εργάζονται μες στις γιορτές. Βέβαια θα μου πεις και αυτοί που εργάζονται πώς θα είναι. Πάλι θα εργάζονται. Τέλος πάντων, θα έπρεπε να μην επιτρέπεται στους άλλους, τέλος πάντων. Να δίνεις το αφημί σου και να σου λένε τι, οπ, έφυγες. Μπορούσες να έχεις έρθει χθες και προχθές. Τα πάμε. Έχω ξεκινήσει, πηγαίνω, νομίζετε ότι πάω Θεσσαλονίκη έτσι να περάσω οικογενειακά κάτι. Παιδιά, πάω Θεσσαλονίκη για τρελά collaborations. Έχω κανονίσει με Chris Co για παιδιά. Θα βαθμολογήσουμε μπριζόλες, Kobe beef, άστο. Αλλού θα είναι το content, θα πάει αλλού. Μετά θα πάω μια βόλτα με τον Πάνο Ντέντι, θέλει να κάνουμε car review και car cafe, όπως το λένε. Αυτό που κάνει εκείνος ο ταλαντούχος Βρετανός, αλλά χωρίς τον ταλαντούχο Βρετανό, ωραίο είναι. Εντάξει, όμως μπορεί να έχει πει κάτι και σε ερωτήσεις, ξέρω με πόσες έχω πάει, πόσα λεφτά έχω στο λογαριασμό μου και να πω κι εγώ έχω 500 ευρώ. Αλλά τα λεφτά τα έχω στους άλλους λογαριασμούς. Με τον Εμίλιο, παιδιά, πάντως να ξέρετε, επειδή με ρωτάτε πολύ, πήγαινε στο quizball και τέτοια. Δεν θα κάνω κάποια συνεργασία. Έχω παρακολουθήσει το content του παιδιού, αλλά επειδή δεν είναι στο στοιχείο μου, δεν είναι αυτό που μου αρέσει να καταναλώνω, αλλά κυρίως με νευριάζει πάρα πολύ το άλλο το παιδί που έχει, ο Χρήστος. Πολύ αντιπαθητικό παιδί αυτό, παιδιά. Μη σας τύχει, παιδιά, να βρεθείτε σε ίδιο τραπέζι μαζί του. Δεν υπάρχει.
βαρετός όσο δεν παίρνει. Δηλαδή είναι τόσο βαρετός, ξέρω εγώ, είναι πιο βαρετός και από τον άρχοντα των δαχτυλιδιών. Δεν παίζει τώρα, δηλαδή δεν κάθομαι να ασχολούμαι με τα παιδιά αυτά. Αλλά εντάξει, σε όποιον αρέσει μπορεί να παρακολουθεί τι θέλει. Οπότε θα έχει τρελό content πάνω, ούτε με unbox holics θα κάνω κάτι. Αυτούς και αν δεν τους πάω καθόλου, αυτό το σάκι εδώ μου κάθεται, αυτό το μαλακισμένο. Αλλά θα ψάξω, ίσως παίξω και κάνα μονό με το DK. Θα δω. Θα το τσεκάρω. Εν τω μεταξύ θα μπορούσα να το βάλω στον τίτλο αυτό. Φεύγω για ταξίδι να πάω να κάνω συνεργασίες με τους top Έλληνες YouTubers. Αυτό θα ήταν ο τίτλος. Εντάξει, δεν θα πήγαινα, αλλά δεν έχει σημασία. Και άλλοι αυτό κάνουν. Κάτι που είναι έτσι unpopular opinion είναι πως η μουσική, ας πούμε, πολλοί έχουμε αυτή την αίσθηση ότι η μουσική των 90s και των Zeros ήταν πολύ καλύτερη από ό,τι είναι τώρα. Και τώρα υπάρχουν τα σκουπίδια της trap που δεν ακούγονται και έχει χαράσει μουσική. Και δεν θα μπω στη διαδικασία να πω πολλά πράγματα. Αλλά ακούγοντας τα 90s που για μένα είναι νοσταλγικό, νοσταλγική περίοδος και έτσι δεν μπορώ να κρίνω αντικειμενικά πολλά πράγματα γιατί όπως και να το κάνουμε αν έχει συνδεθεί με μια εποχή, όχι μόνο με την εποχή με τη μουσική αυτής αλλά και με μυρωδιές, με εικόνες, με μαγαζιά, με ανθρώπους δεν το βλέπεις τόσο αντικειμενικά. Οπότε δεν θα πιάσω τα 90s. Αλλά θα πιάσω τα Zeros που και αυτά τα έζησα και από πιο νεαρή ηλικία και πιο μετά και συνειδητοποιώ πως ήταν πολύ χειρότερη εποχή μουσικά στην Ελλάδα. Δεν μιλάμε τώρα για παγκόσμια πράγματα, μιλάμε για την Ελλάδα και μιλάμε για τη mainstream μουσική. Ήταν σε πολύ χειρότερα επίπεδα από την τώρα και πριν βιαστείτε να με σταυρώσετε γιατί δεν είναι η ώρα ακόμα. Έχουμε 3 μήνες, 4 μπροστά μας. 5. Βάλουμε τώρα, ας πούμε, την τραπ μουσική που λέτε. Αν πιάσει την παραγωγή της τραπ μουσικής, είναι καλές παραγωγές μουσικά, άσχετα με το αν είναι του γούστου μας ή όχι. Ωραία. Σαν παραγωγή, δηλαδή τα βίντεο κλιπ τους, έχουν ένα κόστος. Τα βίντεο κλιπ που κάνουν οι τράπερς τώρα, όχι δεν τα κάνανε στις προηγούμενες γενιές, ούτε να τα ονειρευτούν δεν μπορούσαν. Ναι, δεν υπήρχαν τα ίδια μέσα, αλλά και σαν ιδέες κοιτάνε το εξωτερικό και προσπαθούν να πάνε στα στάνταρ του εξωτερικού. Δηλαδή, ο ένας τράπερ που θα πάει να κάνει τώρα ένα βίντεο κλιπ θα πάρει βιντεογράφους, σκηνοθέτες που κάνουν κάποια βίντεο κλιπ που είναι πιο μοντέρνα, έχουν κάνει κάποιες δουλειές συγκεκριμένες. Παιδιά στα 90s, αυτός που κάνει το βίντεο κλιπ έκανε 150 δουλειές που από τις άλλες έβγαζε τα πολλά λεφτά και πιστέψτε με, δεν έχουν όχι καμία επαφή. Το αποτέλεσμα νομίζω το δείχνει μόνο του, ότι παίρνανε μια μανιέρα και κάνανε το ίδιο. Όχι ότι δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά η μανιέρα των τωρινών, αλλά είναι στα πρότυπα του εξωτερικού πιο κοντά. Ο Ερμός ήταν λίγο ότι να είναι τώρα, αλλά ψιλοκαταλάβατε. Αν σ' αρέσει ή αν δεν σου αρέσει η τραπ, ας πούμε αυτή τη στιγμή, ή η pop μοντέρνα μουσική που κάνουν τώρα και είναι mainstream, καλός ή κακός έχει κάποια ποιότητα στο κόστος παραγωγής. Μπορεί να μην είναι όπως είπαμε κάτι ουσιαστικό από άποψη μουσικής και από άποψη στίχων, κυρίως στίχων. Οι στίχοι είναι, τι να πω, τους γράφεις στην τουαλέτα, δηλαδή αράζεις 10 λεπτά και μπορείς να γράψεις κάτι αντίστοιχο, πετάς διάφορα. Είναι 2-3 μονοπατάκια που ανακολουθήσεις, μπορείς να γράψεις κάτι αντίστοιχο. Αλλά έχετε δει τι μας σερβίρανε στα Zeros και αφήστε με να εξηγηθώ. Π.χ. τους θυμάστε τους φίλους για πάντα που ήταν ο Λορέτζο, ο Γιώργος και ο αδερφός του Γιώργου, πως το λέγανε, Νίκο, Παναγιώτη, δεν θυμάμαι πως το λέγανε, Κώστα, δεν θυμάμαι, ο άλλος με μαλλιά, με λαχρινός. Αυτοί όταν είχαν βγει από το reality show οι δύο κάνανε την επιτυχία, φτιάξανε την μπάντα και ξεκίνησαν σαν για το νέο κοινό μπάντα. Δεν έπαιζε μουσική που θα την άκουγε ο πατέρας σου και ο πατέρας μου, άσχετα μερικοί την άκουγαν. Ήτανε για την νεολαία, θα κάνανε χιτάκια. Όντως έκαναν χιτάκια, ας πούμε 2-3 τραγούδια που ακόμα και τώρα αν τα ακούσεις μπορεί να το σιγοτραγουδήσεις.
Δεν νομίζω ότι σε 20 χρόνια κάποιος θα σιγοτραγουδάει, ας πούμε, ένα τραγούδι του Light ή του Sneak. Για να καταλάβουμε τι impact έχει στη νεολαία την τότε και την τώρα. Όπως κανένας δεν νομίζω να σιγοτραγουδάει σήμερα Boys and Noise που δεν έχουν περάσει καν 20 χρόνια, έτσι νομίζω δεν θα τραγουδάει κανένα Sneak τότε, ρε παιδί μου. Αλλά βάλτε έτσι τραγούδια τους και ακούς πρώτον το auto-tune, το, επειδή φωνή δεν είχαμε και πολύ καλό το, δηλαδή δεν δώσαμε και πολλά points πάνω στη φωνή, τα δώσαμε αλλού. Το auto-tune, όταν το χρησιμοποιούσαν οι φίλοι για πάντα, οι trappers ακόμα διαβάζαν τις λέξεις για την καρτέλα, γιατί είχαν σχολείο την επόμενη ώρα, είχαν σχολείο την επόμενη μέρα. Και σκέφτομαι εγώ, μας περνούσαν, σκέφτομαι αλλά τα πιστεύω κιόλας, μας περνούσαν για τόσο ηλίθιους που ήταν σε φάση έλα μωρέ θα το φάνε και αυτό, αφού πουλάνε τα πρόσωπά τους, ό,τι και να κάνουν θα πουλήσει. Θα κάνουν διαφημίσεις, θα κάνουν serial, ξέρω εγώ, θα κάνουν παρουσίαση σε κάτι, θα κάνουν μουσική, ό,τι και αν είναι θα πιάσει, γιατί θα πάει ο κόσμος, γιατί τους αγαπάει, γιατί είναι περσόνες οι οποίες έχουν βγει φρέσκες από την τηλεόραση, που είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας, ταυτίζεται ο κόσμος μαζί τους και έτσι πηγαίνουν, ρε παιδί μου, και λένε ναι, αυτό είναι που θέλω να δω. Θέλω να δω τον Γιώργο από τους φίλους για πάντα, τον Μπαρ και τον Λορέντζο, τον Καριέρε. Και κάνανε καριέρε και αυτοί και άλλοι πολλοί. Αλλά έχει πλάκα να πάτε να δείτε πραγματικά και να πείτε ωραία. Πιστεύετε ότι άξιζε να έχουν μουσική καριέρα με αυτές τις φωνές, αυτά τα άτομα, ας πούμε. Τροφή για σκέψη, θα πω. Αυτό είχα. Απλά τώρα με το που μπήκα στο αυτοκίνητο, αυτό μου ήρθε. Μου ήρθε και λέω, κάτσε να το αναφέρω αυτό. Γιατί έτσι ήταν αυτό το βίντεο. Αν ακούγεται κιόλας, γιατί δεν ξέρω καν αν ακούγεται φυσιολογικά αυτό το βίντεο ή αν θα γαμιέται το ήχος και θα ακούτε μόνο ένα βουητό ή αέρα, δεν ξέρω και εγώ τι. Θα πιάσω μουσική, γιατί σε αυτό το podcast. Αν και δεν είναι ακριβώς podcast τώρα αυτό, πώς είναι. Σε αυτό το podcast έχουμε δώσει αρκετό χώρο στη μουσική, όπως και στις ταινίες. Και να πω για τον αγαπημένο μου δίσκο που κυκλοφόρησε φέτος, να πω αυτό που εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και ασχολήθηκα πάρα πολύ από το καλοκαίρι που βγήκε. Δεν είναι ούτε ο δίσκος των Metallica, που δεν μου άρεσε καθόλου. Είχε ένα τραγούδι που μου έκανε κάτι έτσι και όλα τα άλλα ήταν σαν να ακούω αυτό το τραγούδι με διαφορετικά ερεθίσματα. Αλλά όλα μου θύμιζαν αυτό το τραγούδι και όλα μου θύμιζαν κάτι από τους Metallica. Δηλαδή, ας τα αφήσουμε νέους δίσκους και ας κάνουμε συναυλίες, δεν πειράζει. Παίξτε τα παλιά, δεν πειράζει, μας αρέσει. Αφού δεν μπορείτε να γράψετε κάτι καινούργιο ποιοτικό, Και αφού αναφέρω τους Metallica, να αναφέρω και τους Megadeth, ούτε τον Megadeth το καινούργιο δίσκος μου ήταν κάτι το οποίο με ενθουσίασε. Ήταν πολύ πιο decent, ήταν πολύ πιο καλή προσπάθεια από τους Metallica, αλλά και πάλι δεν νομίζω ότι θα βάλω να ακούσω από αυτό το δίσκο κάποιο τραγούδι να το λιώσω στην ακρόαση, ρε παιδί μου. Ο δίσκος που δεν έχω σταματήσει από το καλοκαίρι που κυκλοφόρησε μέχρι σήμερα να τον ακούω. Αχ, κουναλάκι όταν περνάς και έρχεται, σταματάει να σε καίει ο ήλιος. Είναι το Life is but a Dream. Είναι ένας εκπληκτικός δίσκος. Αν τον ακούσεις από την αρχή μέχρι το τέλος, έχει μια συνέχεια και μια αλλαγή στο ύφος, στους στίχους, σε αυτό που θέλει να σου δείξει, που είναι ένα ολοκληρωμένο άλμπουμ που θέλεις να τα ακούσεις ένα-ένα τα κομμάτια. Έχει κομμάτια όπως το Cosmic, το οποίο δεν είναι απλά για μένα το τραγούδι της χρονιάς στη metal σκηνή, αλλά ένα από τα καλύτερα metal τραγούδια που έχουν γραφτεί τα τελευταία 30 χρόνια, και δεν είμαι υπερβολικός. Έχει τα πάντα, έχει συνέστημα, έχει μουσικάρες, έχει σύνθεση τελή. Τα φωνητικά του Mr. Cyrus, εμένα μου αρέσει που έχει βραχνιάσει τώρα περισσότερο. Έχει χάσει, είχε θέματα με τη φωνή του γιατί ο άνθρωπος ταλαιπωρήθηκε. Αλλά εμένα με έχει κερδίσει και με το νέο αυτό στυλ. Παρακαλάω να ανακοινωθούν για να έρθουν Ελλάδα φέτος το καλοκαίρι. Δεν νομίζω να έρθουν, αλλά να είναι καλά, καμιά Ιταλία, καμιά γύρω στα Βαλκάνια, κάπου θα πάνε, καμιά Σερβία, δεν θα γίνει, αλίμον. Κάπου θα πάω, αν και είδα και Πορτογαλία ότι έχουν συναυλία, αλλά δεν έχω δει αν είναι sold out. Αυτός ο δίσκος έχει μέσα όχι απλά
metal κομμάτια. Έχει κομμάτια σε στυλ Daft Punk, ακριβώς το ίδιο, τέτοιο στυλ. Έχει τραγούδια jazz bar με στίχο ωραίο θεόβαρο. Θα σας πω απλά ότι το κομμάτι αυτό λέγεται Death. Και πραγματικά είναι, νομίζω, ένας δίσκος που θα μπει, αν όχι στο top 3 τους, σίγουρα στο top 5 τους από τις κυκλοφορίες τους. Για μένα αυτό ήταν ο δίσκος της χρονιάς. Όσοι δεν τον έχετε τσεκάρει αλλά είστε αυτών των ακουσμάτων, θα σας πρότεινα να πάτε να τον ακούσετε και να μου γράψετε κάτω τη γνώμη σας στα σχόλια ή στο Instagram, να το συζητήσουμε και περιμένουμε να τους δούμε το καλοκαίρι κάπου κοντά, ελπίζω. Όσον αφορά τις ταινίες, είχαμε κυκλοφορίες φέτος, δεν είχαμε τόσες blockbusteries όσες θα ήθελα. Γενικά ο κινηματογράφος και με όλη αυτή την απεργία που γίνεται με τους ηθοποιούς και τους σεναριογράφους έχει πάει πίσω και τα επόμενα 1-2 χρόνια θα το δούμε ακόμα πιο πολύ, ότι θα έχει λιγότερες ταινίες και λιγό γάμο το σπίτι σου. Τυφλωνόμαστε! Να πούμε τώρα τις αγαπημένες ταινίες. Δεν θα πλατιάσω, νομίζω το Oppenheimer είναι ο νικητής για φέτος. Είναι η ταινία η οποία απόλαυσα περισσότερο από όλες στον κινηματογράφο. Πήγα ξέροντας τι θα δω. Είδα μια ταινία που αν την είχε κάνει ένας οποιοσδήποτε άλλος σκηνοθέτης θα ήταν πιο βαρετή ταινία που έχω δει. Γιατί σαν βάθος το σενάριο είναι ένας φυσικός, θέλει να φτιάξει μια βόμβα, τέλος, και κάνει μια βόμβα. Αυτό. Κάντε 3 ώρες ταινία. Πετυχημένα. Μόνο ο Νόλαν θα μπορούσε να το κάνει τόσο καλά. Με μάγεψε. Πέρασα 3 φανταστικές ώρες μέσα στο σινεμά. Έχει σκηνές φοβερές. Έχει σκηνές οι οποίες θα μείνουν για καιρό και θα τις θυμόμαστε. Και η βουβή σκηνή της έκρηξης. Αλλά κυρίως σκηνές όπως όταν πάει να βγάλει τον πρώτο λόγο και αρχίζουν να τους κάνει σαν σκέψεις από την έκρηξη στην Χιροσίμα και στον Αγκασάκι, έτσι σαν στιγμιότυπα, το έχει αποτυπώσει φανταστικά στο φιλμ ο Νόλαν. Μπράβο! Είναι μια ταινία η οποία σε 2-3 χρόνια θα βάλω να την ξαναδώ ολόκληρη και είναι μια ταινία η οποία, παρότι μπήκε στην διαδικασία να παίξει μαζί με την Barbie και ό,τι αυτό συνεπάγεται από άποψη δημοτικότητας, κατάφερε να είναι αξιοπρεπέστατη και να μας χαρίσει κάτι που είχαμε καιρό να δούμε στο σινεμά, για τον πολύ κόσμο που δεν πηγαίνει σινεμά, να πηγαίνει να δει μια τέτοια ταινία. Μου άρεσε επίσης το John Wick το 4, νομίζω είναι στο 23 μέσα. Ήτανε το κλείσιμο της τετραλογίας αυτής με τον Keanu Reeves στο ρόλο του John Wick. Μια ταινία η οποία έχει κάνει τα κόμιξ να γίνονται ταινίες και να σου φαίνεται ωραίο, σαν να βλέπεις ένα video game. Έχει κάνει τις ταινίες δράσης να έχουν πάει να πατήσουν πάνω της, πολύ αποτυχημένα όμως, δυστυχώς, αλλά ελπίζω κάποιοι να το κάνουν πιο πετυχημένα και να περάσουμε ωραία και εμείς στις κινηματογραφικές αίθουσες. Και δεν έχω να πω κάτι άλλο, νομίζω ότι θα ήθελα να πάρει ένα break μεγάλο και να δούμε ξανά John Wick σε 10 χρόνια, 15, πάλι με τον Keanu Reeves θα ήθελα, ακόμα πιο γερασμένο, και να μπει και αυτός κάποια στιγμή στο πάνθεον των ηθοποιών δράσης που δεν υπάρχουν πλέον αυτά. Παλιότερα τους βγάζανε με το κιλό, δηλαδή Σταλόνες, Βαρτζενέκερ, Βαντάμ, ακόμα και ο Μιλ Γκίψον είχε μπει εκεί με το φωνικό όπλο. Άπειροι. Νομίζω ότι το είδος αυτό, το φαν, ένα από τα πιο φαν του watch είδη του κινηματογράφου και του σινεμά, θα έλεγε κανείς ότι και τα δύο αυτό που είπα, αλλά τέλος πάντων, θα είναι καλό να βοηθηθεί για να ανέβει εκεί που ήταν. Σταματήστε να βγάζετε thriller, δεν ξέρετε να γράφετε thriller. Ο κόσμος πλέον έχει αγριέψει στην καθημερινότητά του τόσο που τους φαίνονται ανέκδοτα τα περισσότερα thriller που βγάζετε.
Οπότε δεν μπορεί ούτε να τρομάξει και το μόνο που κάνει είναι να πάει ένας να δει ένα θρίλερ και να θέλει να το κοροϊδέψει και στην αίθουσα εκνευρίζονται ακόμα περισσότερο. Οπότε αφήστε τα θρίλερ και πιάστε τις ταινίες δράσης. Και θα φύγω από τις ταινίες δράσης για να πάω σε μία ακόμη ταινία που βγήκε μέσα στο 2023 και μου άρεσε πάρα πολύ και είναι και δεν είναι άλλη από το Air που δείχνει το πώς η Nike, ναι Nike, Nike, η Nike, κατά, να πω ότι την έλεγα πάντα Nike, η Nike, και όταν είχα πάει Αμερική και συζητούσαμε διάφορους εκεί πέρα που είχα φίλους και γνωστούς για τα ψώνια και αου και το φέρναμε στην κουβέντα και έλεγα Nike, μου λέγανε Nike και με διορθώνανε συνέχεια και μου έχει μείνει ψυχολογικό και εγώ το έλεγα Nike εκεί για να μην με κράζουν. Και όταν έρχομαι εδώ τώρα, μου έχει κολλήσει περισσότερο το Nike, αλλά τι κάνω, το E στο τέλος το αφήνω να σβήνει, δηλαδή λέω η Nike, δηλαδή είναι, το κλέβω λίγο. Όπως και να έχει, το Air ήταν μια πάρα πολύ ωραία ταινία, μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος της προσέγγισης που ήταν περισσότερο στην εταιρεία και σε αυτό που πάλεψε να κάνει για να πετύχει, παρά στο ότι να κάτσουμε να ασχοληθούμε με τον Jordan. Ο Jordan ήταν το δέντρο που κρυβόταν στο δάσος, αλλά πραγματικά εντάξει, έχει ηθοποιάρες, έχει πολύ ωραίες ερμηνείες, έχει πολύ ωραίο μοντάζ το οποίο δεν σε αφήνει να βαρεθείς και πραγματικά είναι η πιο ωραία ταινία, χαλαρή, να κάτσεις να πεις τι θα δω αν δεν το έχω δει, βάλτε να δείτε το Air. Δηλαδή είσαι με την κοπέλα σου, με τα γόρια σου, με οποιονδήποτε και θέλεις να δεις μια ταινία, ξέρω, να περάσει λίγο η ώρα όσο τρώω και λίγο να αράξω μετά, βάλε να δεις το Air. Έχει και κάποια πράγματα που σου κλείνει, που κλείνει το μάτι στο θεατή, είναι οπ, το πιάσατε αυτό, θυμάστε, έχει τέτοια, έχει και beef με τις άλλες εταιρείες, θα περάσει ωραία. Οπότε η τρίτη μου επιλογή για τις ταινίες είναι το Air. Στα ντοκιμαντέρ δεν θα πω πολλά, ντοκιμαντέρ φέτος όπως και πέρσι βγήκανε άπειρα, θα πω το πιο πρόσφατο που μου έχει μείνει που είναι το ντοκιμαντέρ του David Beckham, μου άρεσε πάρα πολύ. Όσοι δεν το έχετε δει, πηγαίνετε να το δείτε. Ακόμα και να μην ασχολείστε με το ποδόσφαιρο, πηγαίνετε να το δείτε, γιατί εστιάζει και στο lifestyle και στο πόσο δύσκολο είναι να είσαι τόσο γνωστός, και το εννοώ αυτό, και σε μια εποχή πριν τα social media, πόσο δύσκολο είναι να κρύψεις πράγματα, όχι να κρύψεις πράγματα, να πρέπει να κρύβεσαι για να μπορείς να ζήσεις άνετα και να μην σε ενοχλούν παπαράτσι, μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλα αυτά. Είναι μια πάρα πολύ ωραία βιογραφία, ντοκιμαντέρ για τον David Beckham που πραγματικά κρίνει μια εποχή συγκεκριμένη και αξίζει να της δώσετε μια προσπάθεια, δεν είναι και πολλά επεισόδια, οπότε θα το ευχαριστηθείτε. Ένα ακόμα άλλο που μου άρεσε ήταν το ντοκιμαντέρ με τον Arnold Schwarzenegger, είναι 3 επεισόδια στο Netflix. Το πρώτο επεισόδιο είναι που ασχολείται με τη γυμναστηριακή του καριέρα, το δεύτερο είναι με τις ταινίες που είναι και το αγαπημένο μου και το τρίτο είναι το πολιτικό του έργο που και εκεί υπάρχει ψωμάκι πάρα πολύ, είναι πολιτικό έργο και οικογενειακό μαζί. Ρίξτε του μια ματιά, πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Video games που έπαιξα φέτος, δεν είχα καθόλου χρόνο. Φέτος ήταν νομίζω από τις χρονιές που έπαιξα το λιγότερο gaming από κάθε άλλη χρονιά. Έκανα μόνο έναν μήνα grind ασταμάτητο για πολλές ώρες το Diablo 3 που βγήκε, το Diablo 4. Το έλειωσα από την πρώτη μέρα που κυκλοφόρησε και για έναν ολόκληρο μήνα μέχρι να βγει το δεύτερο update που εκεί το άφησα. Πολλοί από εσάς που με ακολουθείτε και στο Instagram παίξαμε και λίγο παρέα και τα λέγαμε. Οπότε αν θέλετε για αντίστοιχες περιπτώσεις παιχνιδιών μπορεί να παίζετε, να έχετε την ευκαιρία να παίξετε και να κάνετε χαβαλέ με μένα, πόσο μάλλον με τον Μιχάλη που μπήκε και αυτός και ρίξαμε πολύ γέλιο, κάντε ένα follow να τα λέμε. Νομίζω ότι πέρα από τον Diablo δεν έπαιξα κάτι άλλο φέτος, αλλά έπαιξα τόσο πολύ εκείνο το μήνα που δεν βγήκε νομίζω κανένα βίντεο και στο κανάλι στους Board Gamers πάλι νομίζω βγήκαν 2 μόνο εκείνο το μήνα. Δεν θυμάμαι, ήταν λίγο, εντάξει ήταν και καλοκαίρι, οπότε έτσι κι αλλιώς ο κόσμος δεν βλέπει βίντεο. Ήθελα να παίξω και τον Baldur's Gate, γιατί είμαι από αυτούς που έχουν παίξει και τον Baldur's Gate 1 και τον Baldur's Gate 2, το οποίο το έχω κανονικά στη συλλεκτική έκδοση που είχε κυκλοφορήσει τότε
αλλά δεν έχω χρόνο για να το κάνω αυτό. Ελπίζω μέσα στη χρονιά του 24 να βρω χρόνο και να παίξω και τον Baldur's Gate. Επίσης, αυτός ο χρόνος είχε ταξίδια, θα πω του εξωτερικού μόνο, όχι του εσωτερικού. Πήγα στο Λονδίνο τον Ιανουάριο πέρσι, άρα πιάνει για το 23. Πήγα μετά στην Πολωνία με τα παιδιά και πήγα κάπου αλλού. Α, ναι, και τώρα είχα πάει στη Γαλλία που δεν σας είπα το προηγούμενο βίντεο, οπότε δεν θα σας πω τίποτα για τη Γαλλία. Για την Αγγλία το είδατε και σε βίντεο, το έκανα βίντεο αυτό. Είχα πάει να δω έναν αγώνα της Arsenal με τη Manchester United. Δεν πήραμε το πρωτάθλημα, μέχρι εκείνη το σημείο ήμασταν πρώτοι. Αλλά ήταν τρομερή εμπειρία. Μπορείτε να μπείτε στο κανάλι και να δείτε το βίντεο το που σας λέω. Όσον αφορά την Πολωνία, η Πολωνία την γυρίσαμε πέρσι το Μάρτιο, νομίζω. Είχαμε πάει στην Πολωνία. Έχω ξαναπεί, είναι το πιο αστείο ταξίδι που έχουμε κάνει. Είχε πάρα πολύ γέλιο και πάρα πολλά ευτράπελα τα οποία συνέβησαν. Θα μοιάζει με τη Σουηδία, αλλά δεν θα είναι Σουηδία. Θα είναι διαφορετικό, αλλά θα μοιάζει. Θα έχει vibe Σουηδίας, γιατί είμαστε πάλι δύο ομάδες. Το πρόβλημα με την Πολωνία είναι το εξής. Ότι για να βγει όπως το θέλουμε και να μην βγει βίντεο που θα το πιάσουμε για να βγει πρόχειρα, δεν θέλουμε να το πιάσουμε και να το ζορίσουμε. Οπότε επειδή έπεσαν και πολλά βίντεο με επιτραπέζια που κάναμε τώρα, και αν δείτε το κανάλι των Board Gamers, δεν έχει μήνας που να μην έχει 4 βίντεο τουλάχιστον, αν όχι παραπάνω. Το Δεκέμβριο έχουμε βγάλει σχεδόν κάθε 4 μέρες και βίντεο. Κάναμε και αυτά με τα podcastάκια για να βγαίνουν εξτρά πιο πολλά, τα οποία αυτά βγαίνουν πολύ πιο απλά. Δεν χρειάζεται ούτε να είναι ο Μιχάλης και ο Χρήστος να κάνουν τόσο πολύ, να στείνουμε τετρακάμερα, να έχουμε ήχους ξεχωριστά. Έχουμε ένα μικρόφωνο, κάνουμε ένα podcast. Θα έρχονται και τα άλλα παιδιά αναδιαστήματα. Έχουμε κάνει μόνο με τον Γιάννη και τον Χρήστο τώρα. Εγώ είμαι σε όλα γιατί απλά είναι στο σπίτι μου εκεί που το γυρίζουμε. Αν ήταν, ας πούμε, σπίτι του Γιάννη, μπορεί να ήταν ο Γιάννης με τον Χρήστο. Αλλά ναι, ωραία, είπαμε για μουσική, είπαμε για ταινίες, είπαμε για ντοκιμαντέρ, είπαμε για ταξίδια. Να πω και για podcast, μιας και αυτό είναι που κάνω σε αυτό το κανάλι εγώ. Να πω μερικά αγαπημένα podcast τα οποία δεν θα αναφέρω τα περσινά, ίσως αναφέρω κάποια. Αλλά είναι τα podcast τα οποία ανακάλυψα φέτος. Και όταν λέω τα ανακάλυψα και ακούω, εννοώ ότι ακούω κάθε επεισόδιο που βγάζω. Σε σχέση με πέρσι, νομίζω δεν έχασα ούτε ένα επεισόδιο του Κώστα Κρύου. Είναι η παρέα όταν θα μπω στα μάξι και θα βγάλει επεισόδιο. Δεν το βλέπω, δεν τα ακούω ποτέ στο σπίτι, πάντα τα ακούω στα μάξι και δεν το βλέπω στο YouTube. Το κακό είναι αυτό. Και μπορώ να καταλάβω γιατί είναι κακό, γιατί και εμένα πολλά μοιράζονται στο YouTube και στο Spotify. Στο Spotify δεν πληρώνεται τίποτα, οπότε είναι απλά για όσους το ακούνε, εγώ δεν κερδίζω κάτι. Οπότε και για τον Κώστα Κρύο, του κάνω κακό, ας πούμε, που δεν το βλέπω στο YouTube και το ακούω στο Spotify μόνο. Αλλά sorry Κώστα, και σε ευχαριστώ για αυτό που μας προσφέρεις, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ όλο το περιεχόμενο και ο τρόπος που στείνει το podcast του. Το είχα πει και στα περσινά που είχα βγάλει για τα αγαπημένα μου podcast, ό,τι έχω πει ισχύει και είναι ένας από τους αγαπημένους μου. Ένα new entry που έκανα φέτος στα podcast είναι τα δύο βλαμμένα τα οποία κάνουν και stand-up, Χρήστος Πέτρου και ο Αδαμάκος. Έχω συναντήσει βλήματα και βλήματα, αλλά πραγματικά, παιδιά, οι τύποι το έχουν τερματισμένο. Και επειδή τους έχω γνωρίσει και από κοντά και έχουμε μια οικειότητα, πηγαίνετε να τους τσεκάρετε, είναι ακριβώς το ίδιο ηλίθι με εμάς. Πραγματικά, τους απολαμβάνω full και στα βίντεό τους και στα podcast τους και στις παραστάσεις τους. Πηγαίνετε να τους τσεκάρετε. Ένα ακόμη podcast που έχω τσεκάρει είναι το Δευτέρα με Μιζέρια. Είναι μια λέξη η οποία και το κανάλι αυτό είναι συνυφασμένο. Η Δευτέρα, γιατί κάθε Δευτέρα κάνω upload. Είναι ένας τρίτος ξάδερφος από το χωριό, ο οποίος την παλεύει όσο την παλεύω κι εγώ. Έχει φάει σκατό με το φτιάρι, όπως έχω φάει κι εγώ. Οπότε μπορώ να τον καταλάβω και μπορώ να εκτιμήσω κάθε του λέξη. Δεν είμαι μεγάλος φαν των peer review που μπαίνουν μέσα στα βίντεο, αλλά ακόμα κι αυτά τα ακούω. Οπότε μάλλον ο Billy G που αυτός κάνει το podcast κάτι καλό κάνει και αξίζει να τον τσεκάρετε. Τελείωσε η μπαταρία και ευτυχώς είχα μια εφεδρική που δεν είναι γεμάτη. Κάπου εδώ θα κλείσω το τελευταίο βίντεο για αυτή τη σεζόν, από δύο λόγια.
Θα πω ευχαριστώ πραγματικά για τη στήριξη που δείξατε φέτος. Μπορεί τα sub να μην ανέβηκαν τόσο, αλλά είχε σταθερές προβολές. Ξέρω ότι πλέον υπάρχει εκεί κάπου 10.000 κόσμος ο οποίος σταθερά θα δει όλα τα βίντεο. Αν άντε να μην είναι 10, να είναι 9, πες και να έχουν, να μπορεί κάποιοι να τα ξαναβλέπουν. Οπότε σίγουρα 9.000 κόσμος είναι που στηρίζει και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, προφανώς το άλλο κανάλι με τα παιδιά είναι πολύ περισσότεροι, αλλά εγώ εδώ κάνω το podcast, εδώ θα σας τα πω. Ελπίζω και η νέα χρονιά να πάει σαν την περσινή. Θέλω να βάλω περισσότερα ταξίδια στο πρόγραμμα και νομίζω ότι φέτος με τη στήριξη που πήρα μπορώ να κάνω λίγο περισσότερα και να έχουμε υλικό από αυτά. Οπότε, κλείνοντας, σας ευχαριστώ ξανά όλους. Έρχονται ωραία πραγματάκια. Κάντε τα like, τα subscribe και τα σχετικά, μην σας τα λέω. Κάτω στο link της περιγραφής θα βρείτε και τρόπους για στήριξη αυτού του καναλιού μέσω του PayPal. Και σας ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές σε όλους σας. Με υγεία για όλους σας και όχι σε όλους μας. Γεια σας.